χώρε κουβανιούμενα ωρε συγνεφώ. Άι μωρέ φαγγίστε τον οριόντα απρούτε σε όα τσακώνει τα τσακώ. Ωρε τα τσακώνια. Εύχομαι καλή επιτυχία σήμερα, να περάσετε καλά όλοι και να μιλάμε για ένα φεστιβάλ το οποίο σε αιτήσια βάση θα κάνει το παν για την διατήρηση του τσακώνικου πολιτισμού και την διατήρηση όλης αυτής της μεγάλης παράδοσης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αποτελεί προτεραιότητά μας η ανάδειξη και η διαφύλαξη και η διάδοση στις νεότερες γενιές του τσακώνικου πολιτισμού, η διάδοση του πολιτισμού μας πέρα από τα όρια του Δήμου μας. Καούρε, κάνατε το γυαλέ στον Άγια Τρία. Για αυτή τη συμβολική που έχουμε σήμερα γιορτή εδώ πέρα, την οποία εγώ θα την καλέσω και θα την ονομάσω ενωτική. Να είναι ενωτική, όχι μόνο στα χωριά τα δικά μας της Βόρειας Κινουρίας, αλλά όπως είπαν και οι προλαλήσαντες και της Νότιας Κινουρίας. Να γίνουμε μια ομάδα, να διασώσουμε τον πολιτισμό μας, τα έθιμά μας και προπαντός τη γλώσσα μας. Εμένοντας πιστοί στο έργο και στους στόχους του αρχείου Τσακωνιάς, πιστεύουμε βαθύτατα ότι συλλογικά και συνεργατικά, με ήθος και σεβασμό, όλοι εμείς οι Τσάκωνες έχουμε χρέος να προστατέψουμε τη μοναδικότητα της γλώσσας μας. Γιατί όπου γνωρίζετε να ήταν εποχά τα χωρία, όμοι έχουν καμία άβα διασκέδαση, μονάχα τα πανηγύρια του ατσέγιορτάδε, του γάμι και του βαρκίσε. Όλα ουατσιτάλιου για να μην νου Πακιστάνου. Όχι που σε μαούνται, σε τα προσά όλα είναι πενικία. Νιου μου χερεκίχα, απατριώτσι, νιου μου Αρτεμισία. Το πρώτο φεστιβάλ Τσακωνιάς που ξεκίνησε τον κύκλο των εκδηλώσεών του το περασμένο Σάββατο στον Πραστό ολοκληρώνεται σήμερα εδώ στο χωριό μας, κάνοντας όλους εμάς κοινωνούς μιας ιδιαίτερης προσπάθειας που στόχο έχει να κοινοποιήσουμε και να επικοινωνήσουμε προς τα έξω κάποια από τα στοιχεία της τοπικής πολιτιστικής μας ταυτότητας, αφού γεωγραφικά έχουμε την τύχη και την ευλογία να κατοικούμε στην περιοχή της Τσακωνιάς, η οποία συνιστά μια ιδιάζουσα πολιτισμική οντότητα, χάρη στην επιβίωση και τη διατήρηση των δωρικών της στοιχείων και συγκεκριμένα της τσακώνικης διαλέκτου, του τσακώνικου χορού, της ενδυμασίας, των ηθών και των εθήμων της, τα οποία διακρίνονται για την αυστηρότητά τους, τη λιτότητα και το αίσθημα της αυτοπιθαρχίας. Έρχεται το καλό σου, Βεργόμ, έρχεται το καλό σου, έρχεται το καλό σου κι αγαπητικό σου και σου φέρνει ρούχα, Βεργόμ, και σου φέρνει ρούχα και σου φέρνει ρούχα, κόκκινα παπούτσα. Τόσο ως Δήμος, όσο και ως τοπική κοινωνία, θα θέλουμε να επενέσουμε το έργο και τη συμβολή κάποιων πολύ αξιόλογων μουσικών του χωριού μας, τον αείμνηστον Αναστάσιο Αραχοβίτη.
Μιχαήλ Βλαχοπαναγιώτη, Παναγιώτη Κούκλη, Πέτρο Σούρσο και Ηλία Τετόρο, οι οποίοι με την τέχνη των μουσικών οργάνων τους σημάδεψαν ανεξίτηλα όχι μόνο τα τοπικά μας γλέντια και πανηγύρια, αλλά πολύ περισσότερο βοηθώντας ανιδιοτελώς και αφιλοκερδώς μέσω της δουλειάς τους. Αγούρσανά μου, για 2.000 χρόνου τζέ, εκινηλικουμένα πάσα ούρα, πάσα μέρα, για το κάτσι και για όα. Από όα τα τσακονοχώρα. Σε κάθε καταράχη, σε κάθε ξέγναντε, σε κάθε ριακούλι, σε κάθε αγκονί, σε κάθε λάκουμα, σε όλη του λόντζι, του ραώνε, του χούρε, τα μαντρία, του βρίσε, τα κιγάιδα, τα μαγαζία, του πορίλε, τα χιόθασα, σε πάσα τζέα και κονάτζι. Καλώς σας βρήκα. Η γλώσσα μας για 3.000 χρόνια και μιλιόταν κάθε ώρα, κάθε μέρα για το κάτι της και για όλα. Μην παραγωνίζετε τα γρουσανά μου. Είναι τα τσακώνικα αιστορία να μου. Μην παραγωνίζετε τη γλώσσα μας. Είναι τα τσακώνικα η ιστορία μας. Και τώρα στο τραγούδι μας. Κόμορέτσα, κοτσακώνει στα λία η χωρέ. Τσακώνει στα λία η χωρέ και οι χώρος πηδούνται. Χαραυγή την ακόνα και λαϊδί.